Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Βρισκόμαστε εδώ για να σας παρουσιάσουμε την ΟΑΚΕ, την Οργάνωση για την Ανασυγκρότηση του ΚΚΕ. Μαζί μας είναι ο κύριος Ηλίας Ζαφυρόπουλος, ο Γενικός Γραμματέας της Κεντρικής Επιτροπής του κόμματος, και θα μιλήσουμε, κύριε Ζαφυρόπουλε, για όλα. Να ξεκινήσουμε όμως για το θέμα το οποίο απασχολεί όλο τον κόσμο. Αυτό το θέμα είναι η οικονομία. Βρισκόμαστε σε μία περίοδο που μόλις υπεγράφει το τρίτο μνημόνιο για τα επόμενα 3 χρόνια για τη χώρα μας. Θέλουμε να μας πείτε λοιπόν εσείς τι έχετε να πείτε γι' αυτό και ποια νομίζετε ότι είναι η λύση για την Ελλάδα. Είναι ακριβώς το σημείο στο οποίο δίνουμε την έμφασή μας, όχι τώρα που ξέσπασε αυτή η κρίση και η χρεοκοπία ουσιαστικά. Τώρα μόλις ξεφίλησα μια παλιά μας ανακοίνωση του 2004 που έλεγε ότι έρχεται χρεοκοπία στην Ελλάδα για έναν ουσιαστικό λόγο. Γιατί είναι μια χώρα που έχει αποβιομηχανοποιηθεί, που έχουν χτυπηθεί σε απίστευτο βαθμό οι παραγωγικές της δυνάμεις όπως σε καμιά άλλη χώρα της Ευρώπης, και προκειμένου να διατηρήσει ένα ορισμένο επίπεδο ζωής, μια ορισμένη κατανάλωση, ένα ορισμένο επίπεδο υπηρεσιών κτλ., φτιάχνει μια κατανάλωση που δεν στηρίζεται στην παραγωγή της και ότι κάποια στιγμή θα χρεοκοπήσει, και όχι πολύ αργά, πράγμα που έγινε. Αυτό έγινε μετά από κάποια χρόνια. Και αυτό... η λύση όμως ποια ήταν σε αυτό? Η λύση σε αυτό ήταν μόνο ένα ξεμπλοκάρισμα της παραγωγικής ανάπτυξης αυτής της χώρας, η οποία μπλοκάρεται συνειδητά. Δηλαδή δεν πρόκειται για μία αμέλεια, δεν αφαιρέθηκε ένας ολόκληρος πολιτικός κόσμος και άφησε τη χώρα αυτή να βρεθεί με ένα 12% του ΑΕΠ βιομηχανία και όλη η άλλη Ευρώπη να είναι πάνω από 20%. Ούτε ας πούμε να καταπιεί μέσα στο 2009, λίγο πριν την κρίση, 2 Ολυμπιάδες σε έλλειμμα τρεχουσών συναλλαγών. Αφήστε το εμπορικό έλλειμμα. Δηλαδή μια χώρα που καταναλώνει προϊόντα, ιδιαίτερα βιομηχανικά, από παντού, και εξάγει το 1/4 από αυτά. Και ήταν φυσικό να δημιουργηθεί αυτή η κρίση, η οποία εξηγούμε εμείς πολιτικά, και εκεί έχουμε δώσει χρόνια την έμφασή μας, ότι είναι αποτέλεσμα μιας πολιτικής που προκύπτει από την προσέγγιση της Ελλάδας από ένα πλήθος πολιτικών τάσεων, φραξιών και ηγεσιών προς τη Ρωσία, ιδιαίτερα του Πούτιν, αλλά και παλιότερα από την εποχή του Ανδρέα Παπανδρέου, προς μια Σοβιετική Ένωση ιμπεριαλιστική, επεκτατική, φιλοπόλεμη, που δεν έχει καμία σχέση ούτε με πρόοδο, ούτε ανάπτυξη, ούτε εκβιομηχάνηση της ίδιας της χώρας της. Και ότι μοιραία αυτοί οι δεσμοί εξακολουθούν να υπάρχουν αυτοί οι δεσμοί. Είναι ισχυρότατοι, και παρακολούθησε έτσι μια μικρή στιγμή αυτής της τάσης ο ελληνικός λαός πριν από τις δραματικές εξελίξεις του Ιούνι, όπου είδαμε να πηγαινοέρχονται οι ηγέτες του ΣΥΡΙΖΑ, πασών των φραξιών, στο Κρεμλίνο, να παίρνουν εγκρίσεις, να παρακαλούν για λεφτά, και επιπλέον να λένε ότι αυτό είναι ένα ασφαλές λιμάνι, και να χαμογελάνε στον Πούτιν για το ότι είναι μια λύση απέναντι σε μια Ευρώπη που δεν συμπεριφέρεται δημοκρατικά. Δηλαδή στον εισβολέα διαμελιστή της Ουκρανίας και άρπαγα της Κριμαίας να μιλάνε σαν να είναι φίλοι του, φίλοι μιας εισβολής, και στη συνέχεια να μένουν στην Ευρώπη, να μην πραγματοποιούν την απειλή όλης αυτής της υποτιθέμενης διαπραγμάτευσης, και ο Πούτιν να τους λέει μείνετε μέσα, είναι καλύτερα. Μένουν μέσα στην Ευρώπη για να κάνουν κακό στην Ευρώπη. Ότι για τα δεινά της Ελλάδας ευθύνεται η Ρωσία? Ναι, ευθύνεται η αστική τάξη της Ελλάδας, που όλο και περισσότερο προσανατολίζεται όχι απλά προς τη Ρωσία, αλλά και προς τη στρατηγική της συμμαχία με την Κίνα. Αν προσέξετε τις επενδύσεις που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα τα χρόνια της κρίσης στην Ελλάδα, θα δείτε ότι είναι ρώσικου και κινέζικου. Έχετε δίκιο σε αυτό. Και δεν είναι γερμανικού, όπως περιμένουν όλοι σύμφωνα με την τρέχουσα ανάλυση, ότι τα μνημόνια τα φτιάξει η Γερμανία για να σκοτώσει την Ελλάδα και μετά να τη φάει τζάμπα. Άρα ποιος τα φτιάξε? Τα μνημόνια τα φτιάξαν, ουσιαστικά τα προκαλέσανε αυτοί που σκοτώνουν συστηματικά όλες
τις επενδύσεις, ιδιαίτερα τις ντόπιες, είτε βιομηχανικές, είτε τουριστικές, είτε στην αγροτική οικονομία, είτε στην έρευνα και στην τεχνολογία, αυτοί προκάλεσαν τα μεγάλα ελλείμματα. Αυτοί μέσα στην περίοδο της κρίσης και μέσα στην περίοδο των μνημονίων συνέχισαν να χτυπάνε αμήλικτα κάθε έργο, κάθε προσπάθεια ανάκαμψης, με αποτέλεσμα να δημιουργούν διαρκώς ελλείμματα και στο εξωτερικό και στην κρατική διαχείριση. Αυτοί το κάνουν την ώρα που διαμορφώνουν τις εξαιρετικότερες σχέσεις με το ανατολικό λεγόμενο μπλοκ και τους ολιγάρχες της, ας πούμε τους πλησιέστερους προς τη Ρωσία κρατικο-ολιγάρχες, και από παράδοση και από δεσμούς, ανθρώπους σαν τον Κόκαλη Τσίντρακομ, τον Μπόμπολα, τον Μυτιληναίο. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Θεωρείτε δηλαδή ότι η Ευρώπη δεν είναι κάτι αυτόνομο? Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν λειτουργεί αυτόνομα? Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μια ισχυρή οικονομική δύναμη, αλλά πολιτικά αρκετά αδύναμη και στρατιωτικά ένας νάνος, ο οποίος συνθλίβεται ανάμεσα σε μια οικονομικά πιο καθυστερημένη Ρωσία, αλλά που στη στρατηγική της ενότητα με την Κίνα γίνεται πάρα πολύ ισχυρή και εδαφικά και στρατιωτικά, και απέναντι σε μια Αμερική που υπερέχει όχι τόσο στο οικονομικό επίπεδο όσο στο πολιτικό-στρατιωτικό. Και γι' αυτό, και για να ολοκληρώσω την απάντησή μου, διαπερνιέται από μεγάλες εσωτερικές αντιθέσεις, από κινήσεις προς τη μια ή στην άλλη κατεύθυνση που αφαιρούν από τη συνοχή της. Η Ελλάδα είναι ένας ειδικός αποσταθεροποιητικός παράγοντας για την Ευρώπη. Μάλιστα. Άρα θεωρείτε, η άποψή σας, η άποψη του κόμματός σας είναι ότι πρέπει η Ελλάδα να φύγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Η Ελλάδα πρέπει να είναι στην Ευρώπη ως μέτοχος της Ευρώπης, όχι ως αντίπαλός της. Αυτό λέμε εμείς. Και ότι η ελληνική άρχουσα τάξη, τουλάχιστον το κυρίαρχο πολιτικά και σήμερα οικονομικά κομμάτι της, λειτουργεί μέσα στην Ευρώπη σαν ένας αρνητικός και διαλυτικός παράγοντας, ακριβώς για τη σχέση της με το ρωσοκινέζικο άξονα. Αυτή είναι η θέση μας. Άρα διαφωνείτε με τη στάση της ελληνικής κυβέρνησης να υπογράψει μνημόνιο ή δεν διαφωνείτε? Εμείς λέμε ότι η στάση της ελληνικής κυβέρνησης να υπογράψει μνημόνιο ή να μην υπογράψει μνημόνιο προκαλείται από την ίδια την τακτική της. Αν δηλαδή αυτή η κυβέρνηση και αυτό συνολικά το πολιτικό καθεστώς ήθελε να μην υπογράφει μνημόνια, θα μπορούσε κάλλιστα αύριο κιόλας να ξεμπλοκάρει ένα τεράστιο δυναμικό και υλικό και ανθρώπινο και κεφάλαια που θα ήταν διατεθειμένα να μπουν, ειδικά σε μια Ελλάδα που τις έχουν τσακίσει και τα μεροκάματα και τα καλύτερα στελέχη της ψάχνουν σαν ζητιάνοι σε όλη την Ευρώπη να βρουν δουλειά, ή μάλλον να μην τους υποτιμήσω, δεν είναι ζητιάνοι. Απλώς θέλω να πω ότι είναι μια νέα μετανάστευση που προκλήθηκε ακριβώς από αυτή την καταστροφική εσωτερική διεργασία. Είναι οι πιο αξιόλογοι σαν ένα υλικό έμπειρο άνθρωποι και αναγκάζονται να φύγουν από την πατρίδα τους ακριβώς γιατί μέσα εδώ γίνεται μια καταστροφική δουλειά. Αυτοί λοιπόν που την κάνουν, αυτοί κάνουν τα μνημόνια. Και βεβαίως από την ώρα που εσύ ζεις από τους δανειστές και δεν έχεις ετοιμάσει προϋποθέσεις οποιασδήποτε, είτε για δραχμή είτε για κάποια άλλη λύση, είσαι de facto υποχρεωμένος και το ξέρουν. Αλλά να πούμε ότι τα μνημόνια αυτά είναι ένα καλό πράγμα για να πούμε ναι είμαστε με τα μνημόνια, όχι. Είναι και αυτά, έτσι όπως γίνεται αυτή η δουλειά, είναι μια πρόσθεση στην καταστροφή που συντελείται εσωτερικά. Για να πάμε λίγο παραπέρα, η κατάσταση είναι αυτή που είναι. Πώς μπορεί να αλλάξει? Ποια είναι η πρότασή σας? Το πρόβλημα είναι καθαρά πολιτικό σε αυτή τη χώρα. Είναι εάν υπάρχουν δυνάμεις κοινωνικές και πολιτικές που να μπορούν να αντισταθούν σε ένα καθεστώς αποσύνθεσης, σαπίλας, εξάρτησης και ενός βαθιά, ας το πούμε, εχθρικού πνεύματος προς κάθε προοδευτικό πράγμα. Αν είναι δυνατό αυτό, είναι δυνατό μόνο από μια μεγάλη κίνηση του λαού, των μαζών, και δεν περιμένουμε τίποτα ιδιαίτερο
από μια αστική τάξη που έχει υποταχθεί σε αυτή την ηγεσία. Αν αύριο το πρωί παίρνατε εσείς την κατάσταση στα χέρια σας, τι θα κάνατε? Αν παίρναμε... Γινόσασταν πρωθυπουργός. Ναι, ας πούμε. Εμείς καταρχήν να σας πω ότι δεν θα παίρναμε ποτέ την κατάσταση στα χέρια μας εάν δεν υπήρχε ένας λαός που να κινείται δυνατά, με μεγάλη μαζικότητα, με οργάνωση, με ανθρώπους που ξέρουν που πάνε και που πατάνε, πάνω απ' όλα με τον κόσμο της εργατικής τάξης, με τους ανθρώπους δηλαδή που παράγουν σε αυτή τη χώρα και με τους ειδικούς και με επιτελεία που δεν είναι απλά κομματικά, αλλά μέσα σε όλες τις μορφές της κοινωνικής ζωής. Δηλαδή με πλευρές οργάνωσης αυτού του λαού, που εμείς θα είμαστε μία από τις εκφράσεις και ενδεχόμενα η καθοδηγητική έκφραση, η πολιτική τους έκφραση. Αν ερχόμαστε έτσι στην εξουσία, αυτός ο λαός ήταν σε θέση μέσα στους δοσμένους συσχετισμούς και μέσα στις συνθήκες του καπιταλισμού να αναπτύξει τις δυνάμεις της παραγωγικές, είτε στο κρατικό είτε στο ιδιωτικό επίπεδο, με το σεβασμό όλων αυτών των πραγμάτων που φτιάχνουν μια χώρα να είναι στοιχειωδώς σήμερα δημοκρατική. Με σεβασμό δηλαδή της ανθρώπινης αξιοπρέπειας, της αξίας της δουλειάς, των συνδικαλιστικών ελευθεριών και βεβαίως και της προστασίας του περιβάλλοντος. Αυτό θα ήταν κάτι εύκολο. Μια τέτοια Ελλάδα θα μπορούσε να αναπτυχθεί. Βεβαίως μέσα σε συνθήκες ταξικής πάλης, γιατί θα ήταν οι δυνάμεις που θα θέλαν την οπισθοδρόμηση και αυτές που θα θέλαν την πρόοδο. Δηλαδή πιστεύετε κι εσείς, όπως τα περισσότερα αριστερά κόμματα, ότι τα μέσα παραγωγής πρέπει να εθνικοποιηθούν? Να εθνικοποιηθούν. Δηλαδή να περάσουν στα χέρια του κόσμου. Επειδή αυτή η έννοια έχει καταταλαιπωρηθεί και είναι καλό να διαχωρίσουμε τη θέση μας από τα υπόλοιπα λεγόμενα, πολύ εύστοχη ήταν η ερώτησή σας, από τα λεγόμενα αριστερά κόμματα, η λέξη κλειδί για τους μαρξιστές και τους κλασικούς υποστηριχτές του εργατικού κινήματος είναι η λέξη κοινωνικοποίηση των δυνάμεων της παραγωγής. Γιατί αν μιλάμε για κρατικοποίηση, αν η εθνικοποίηση έχει τη συνηθισμένη της έννοια της κρατικοποίησης, τότε συνήθως εννοούν να φτιάξουν ένα τέρας που θα καταπιέζει τους πολίτες πιο πολύ και από το άθροισμα των ιδιωτικών κεφαλαίων που υποτίθεται εξυπηρετούνται από αυτό το κράτος. Μάλιστα. Είναι άρα η καταστροφή αυτού του κράτους. Λοιπόν, από το ΚΚΕ, από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, αυτή είναι η βασική μας διαφοροποίηση. Αυτοί είναι άνθρωποι που ενώ καταγγέλουν τον καπιταλισμό στην κλασική του έννοια, ας πούμε με τη μορφή του ιδιωτικού κεφάλαιου, οπουδήποτε και πάντα τρελαίνονται για αυτό που εμείς ονομάζουμε κρατικό καπιταλισμό, αν και θεωρητικά λένε ότι όχι, θέλουμε το λαϊκό κράτος, ωστόσο στην πράξη θέλουν ένα κράτος της μεγαλύτερης παρακμής, ένα κράτος που τονέμονται ομάδες και συμμορίες που μπορεί να σηκώνουν κόκκινες ή αντιμπεριαλιστικές σημαίες, αλλά στο βάθος γίνονται οι χειρότεροι δυνάστες των λαών. Άρα μια ερώτηση θα σας έκανα για το γιατί η αριστερά δεν έχει μια κοινή έκφραση. Νομίζω θα βρεις και αυτή την απάντηση ή έχετε να πείτε για κάτι περισσότερο? Αυτή είναι ένα μέρος της απάντησης. Ένα μέρος. Γιατί ένα άλλο μέρος της απάντησης είναι ότι αυτή η λεγόμενη αριστερά, επειδή έχει γεννηθεί ουσιαστικά όχι το 1920 μαζί με τη λενινιστική εξουσία στη Ρωσία, αλλά το 1956, όπου καταστράφηκε η Σοβιετική Ένωση σαν κόκκινη και έγινε ένα μαύρο ιμπεριαλιστικό κράτος, όπως έλεγε και ο Μάο Τσετούγκ. Αυτή η καταγωγή τους είναι να υπηρετούν αυτή τη δύναμη και όχι να είναι πραγματικά διεθνιστές και πατριώτες κομμουνιστές με τη κλασική έννοια. Και αυτό φάνηκε στην Ουκρανία, όπου ήταν το μόνο κόμμα αριστερό, υποτίθεται, σε όλη την Ευρώπη, νομίζω σε όλο τον κόσμο, που πήγε να παρακολουθήσει τις εκλογές αυτού του αποσπασμένου κομματιού της de facto της Ουκρανίας, τη δημοκρατία, λαϊκή δημοκρατία του Ντονέτσκ, και να εγκρίνει τις εκλογές του, δηλαδή να εγκρίνει το ρώσικο διαμελισμό. Θα πάμε και σε αυτό το θέμα και γενικώς στη διεθνή κατάσταση. Απλά θέλω λίγο να επιμείνω στο θέμα της Ελλάδας. Πώς ακριβώς εσείς πιστεύετε ότι μπορεί να έρθει η ανάπτυξη σε μια χώρα που ουσιαστικά δεν παράγει τίποτα? Δεν το να παράγει. Από τη μια μέρα στην άλλη. Μπλοκάρεται. Από τη μια μέρα στην άλλη μπορούμε να παράγουμε? Ακόμα και από τη μια μέρα στην άλλη.
Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή έχουν εμποδιστεί στα τελευταία 2 χρόνια τεράστιες επενδύσεις στην Ελλάδα, όπως ας πούμε του ζεόλιθου στη Θράκη, όπως 40-50 εκατομμύρια, 130 εκατομμύρια μια μεγάλη βιομηχανία, η μοναδική που θα υπήρχε, η αλουργίας στην Καβάλα. Έχουν μπλοκαριστεί αυτή τη στιγμή που μιλάμε η εξόρυξη η έρευνα για την εξόρυξη υδρογονανθράκων. Δηλαδή μπορώ να σας απαριθμίσω ένα ολόκληρο κατάλογο επενδύσεων που αυτή τη στιγμή είναι μπλοκαρισμένες από αυτό, όχι το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είναι ο επικεφαλής της παραγωγικής καταστροφής της χώρας και ήταν πάντα, ήταν δηλαδή πολλά χρόνια, αλλά τώρα σαν κυβέρνηση οριάζει, είναι στο στοιχείο του να κλείνει και να διαλύει τα πάντα. Ας πούμε το χρυσό που θα μπορούσε να παράγει, του έχουν βάλει τόσα εμπόδια στη... Ναι, αλλά φωνάζουν οι κάτοικοι για το περιβάλλον, υπάρχουν προβλήματα, πώς... Είναι ο ΣΥΡΙΖΑ που φωνάζει και έχει εξαπολύσει μια σειρά στελέχη του, όσα ελέγχει μέσα στα πανεπιστήμια. Γιατί δεν συμφέρει το ΣΥΡΙΖΑ και το κάθε ΣΥΡΙΖΑ η Ελλάδα να ανέβει η ανάπτυξη στη χώρα και να υπάρχουν επενδύσεις κτλ. Είναι συνέπειες της πρώτης τοποθέτησης που έκανα για τους δεσμούς της ελληνικής αστικής τάξης, ιδιαίτερα της λεγόμενης αριστεράς ή ψεύτο-αριστεράς όπως τη λέμε εμείς, με την πολιτική προσέγγιση προς τη Ρωσία. Δεν θέλουν δυτική επένδυση, ειδικά κοντά στο Άγιο Όρος, το οποίο υποφθαλμιά ως κυβωτό της Ορθοδοξίας ο Πούτιν, και ποτέ δεν θα την αφήσουν αν δεν τη βάλουν στα χέρια εκείνοι στα δικά τους χέρια. Χτυπάνε παντού τέτοιες επενδύσεις, γιατί κάνουν την Ελλάδα ουσιαστικά ανεξάρτητη χώρα, την κάνουν ευρωπαϊκή και δεν μπορεί να γίνει ένας απλός σταθμός επενδύσεων για τα δίκτυά τους τα ενεργειακά ή για τα λιμάνια τους. Δεν θέλουν μια βιομηχανική Ελλάδα, γιατί κουβαλάει κάτι τέτοιο και τη βιομηχανική εργατική τάξη, κουβαλάει τη διανόηση που απορρέει από μια τέτοια ανεπτυγμένη χώρα. Το πολεμάνε με λύσα. Και για να το συμπληρώσω αυτό που λέμε εμείς, που κατηγορούμε αυτό που λέγεται ή που αυτό αποκαλείται Κομμουνιστικό Κόμμα, είναι αυτό που έχει πρωτοστατήσει σε αυτή την οτροπία. Σκοτώνουμε τις παραγωγικές δυνάμεις επειδή είναι στα χέρια του καπιταλισμού. Αυτό κάνουν. Αντί δηλαδή να κάνουν αυτό που λέει ο μαρξισμός, κρατάμε τις παραγωγικές δυνάμεις, πετάμε τον καπιταλισμό με τον τρόπο της επανάστασης γενικά, αυτοί κάνουν το αντίθετο. Πετάνε τις παραγωγικές δυνάμεις και κρατάνε και τον καπιταλισμό. Είτε κρατικό καπιταλισμό, είτε καπιταλισμό της καθυστέρησης, είτε καπιταλισμό της εξάρτησης. Δηλαδή, τώρα που μου περιγράφετε, μου θυμίζει το μοντέλο της Κίνας. Δεν συμφωνείτε δηλαδή με την Κίνα και με το κοιτάξτε, το πώς έχει διαρθωθεί η οικονομία της. Η Κίνα, περιγράφοντας σας αυτή την κίνηση της Ελλάδας, περισσότερο σας περιγράφω μια αστική τάξη με κομπραδόρικη, με μισοαπικιακή νοοτροπία. Η Κίνα ίδια δεν είναι απικία. Έχει γίνει ήδη ένας ιμπεριαλισμός. Αναπτύσσει λοιπόν μέσα της τις παραγωγικές δυνάμεις. Μόνο που τις αναπτύσσει με τον πιο χυδαίο. Υπάρχει κρατικός καπιταλισμός. Κρατικός και ο χειρότερος που μπορούσε να υπάρξει. Δηλαδή ένας καπιταλισμός που σκλαβώνει τους κατοίκους και φτιάχνει μια απελώρια συσσόρευση κεφάλαιου, την οποία δεν μπορεί να μοιράσει στο λαό, και αυτό είναι που της προκαλεί και την κρίση. Και ελπίζω κάποια στιγμή να προκαλέσει και μια μεγάλη εξέγερση σε αυτό το μεγάλο λαό και να τελειώνει με αυτούς τους τρομακτικούς φασίστες που μαζί με τον Πούτιν ετοιμάζονται να καταπιούν την Ευρώπη. Πέστε μου, ναι. Με συγχωρείτε που σας διακόπτω. Όχι, δεν θέλω. Εσείς θα μιλάτε, εγώ θα ρωτάω. Μου κάνει εντύπωση όμως το μένος σας για τον Πούτιν. Ναι, πράγματι. Δεν διαφωνώ σε πολλά που λέτε. Απλώς προσπαθώ να καταλάβω πώς ένας άνθρωπος ο οποίος τώρα, ας πούμε, του έχουν επιβληθεί κυρώσεις, που γενικά είμαστε σε μια περίοδο που θυμίζει λίγο ψυχροπολεμική εποχή, μπορεί να διαφεντεύει όλη την Ευρώπη. Αυτό μου φαίνεται πάρα πολύ τραβηγμένο. Δεν τη διαφεντεύει. Μα αν τη διαφέντευε, δεν θα ήμουν εδώ στο τραπέζι σας να μιλάω. Απλώς. Ουσιαστικά μου είπατε όμως ότι την οικονομία αυτή την έχει επιβάλει στην Ευρώπη ο Πούτιν. Ποια οικονομία? Την οικονομική κατάσταση στην Ελλάδα, ας πούμε. Στην Ελλάδα, όχι στην Ευρώπη. Όχι σε όλη την Ευρώπη. Όχι στην Ευρώπη. Γι' αυτό και η Ελλάδα υποφέρει, γιατί δεν είναι Ευρώπη.
προσπαθεί να είναι Ευρώπη και την εμποδίζουν να είναι Ευρώπη. Λειτουργεί μόνο σαν μια άρνηση μέσα στην Ευρώπη, και μάλιστα αυτοί που έχουν καταστρέψει την παραγωγή της και τη μετατρέπουν σε ένα παράγοντα που ζητάει λεφτά, που στο βάθος, ενώ μιλάει για περηφάνεια και ανεξαρτησία και τα λοιπά, λειτουργεί εντελώς εξαρτησιακά. Αυτοί που το έχουν κάνει αυτό το πράγμα είναι οι ίδιοι που ενοχοποιούν την Ευρώπη. Δηλαδή δεν υπάρχει μεγαλύτερη επιχείρηση ενοχοποίησης της Ευρώπης από το να ρίχνουν την ευθύνη του μνημονίου σε αυτούς που δανείζουν και όχι σε αυτούς που κατέστρεψαν τη χώρα και την ανάγκαζαν να στηρίζεται και να ζει από τα δάνεια. Άρα εγώ καταλαβαίνω δηλαδή ότι εσείς είσαστε φιλοευρωπαϊστής. Έντονα. Έντονα στις δοσμένες ιστορικές συνθήκες. Απέναντι σε δύο υπερδυνάμεις, εκ των οποίων η μία είναι ένας μεγάλος αρχιεπεμβασίας και ηγεμονιστής σε όλες τις γωνιές της γης, σε ένα πανίσχυρο χρηματιστικό κεφάλαιο, και απέναντι σε μία Ρωσοκίνα που πραγματικά γεωπολιτικά, ας χρησιμοποιήσουμε αυτόν τον αντιδραστικό αλλά είναι περιγραφικός όρος, είναι πραγματικά ένας υπερεπεκτατικός παράγοντας στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο και προς την Ιαπωνία. Η Ευρώπη πρέπει να είναι ενωμένη. Είναι ένα άθροισμα μικρομεσαίων ιμπεριαλιστών, οι οποίοι τουλάχιστον στο εσωτερικό τους υποχρεώνονται από την ιστορία αυτών των λαών, των κινημάτων και των πολέμων να διατηρούν ένα μίνιμουμ πολιτικής δημοκρατίας. Και αυτή τη δημοκρατία την υπερασπίζουμε εμείς. Όπως υπερασπίζουμε και τη δυνατότητα των ευρωπαϊκών λαών να συγκροτούνται όσο μπορούν και απέναντι στις αστικές τάξεις αυτής της Ευρώπης. Εμείς δεν βλέπουμε δηλαδή τη Γερμανία να συγκρούεται με τη Γαλλία, την Ελλάδα με τη Γερμανία. Βλέπουμε τους λαούς και τις εργατικές τάξεις όλων αυτών των χωρών να συγκρούονται με τις αστικές τους τάξεις, οι οποίες δεν πολύ εχθρεύονται τον Πούτιν, γιατί κάνουν business μαζί του, όπως κάνουν business και με την Κίνα. Αυτό είναι αλήθεια, ότι κάνουν business, κάνουν. Ναι. Έχετε δίκιο σε αυτό. Αλλά τον τελευταίο καιρό έχουν μία έκθρα και μία ένταση με τη Ρωσία, επίσης. Ναι, είναι. Αυτό είναι με καθαρή ευθύνη του Πούτιν. Δηλαδή, αν δεν το κάνουν και αυτό, θα ήταν τελείως ξεφτύλες. Δεν ζούμε αυτή την εποχή, την περίοδο της γερμανικής ηγεμονίας στην Ευρώπη. Διαφωνείτε δηλαδή με αυτό? Ναι, διαφωνούμε βαθύτατα με αυτό. Αυτή είναι μια θεωρία που βολεύει αυτή την πολιτική τάση που σας περιέγραψα πριν, η οποία προσπαθεί να αποπροσανατολίσει τον ελληνικό λαό, και αντί για τον εχθρό που σας περιγράφω τόσο επίμονα τόση ώρα, δείχνουν σαν εχθρό μια Γερμανία που και να ήθελε δεν θα μπορούσε να είναι ο ηγεμόνας. Πρώτα γιατί είναι στρατιωτικά αυτή τη στιγμή εξαιρετικά αδύναμη, αλλά δεν έχει ούτε την οικονομική δύναμη για να γίνει ο ηγεμόνας με την έννοια ο κυρίαρχος. Ούτε τα νούμερα συνηγορούν σε αυτό, ούτε οι δημοκρατικές σχέσεις που τουλάχιστον έχουν επιβληθεί από τους λαούς σε αυτή τη σχέση. Όταν βλέπετε 30 ανθρώπους να πηγαίνουν να φωτογραφίζονται κάθε 5 μέρες και να συζητάνε ασταμάτητα για το τι θα κάνουν με τον Τσίπρα ή τι θα κάνουν με τους πρόσφυγες ή τι θα κάνουν με το ένα ή το άλλο διεθνές ζήτημα, στο οποίο στο τέλος καταλήγουν να μην παίρνουν καμιά θέση. Δεν αποφασίζουν. Ναι, είναι γιατί δεν έχουν κάποιον ηγεμόνα. Και αυτό είναι πολύ καλό που δεν έχουν. Είναι καλό που συνεργάζονται. Αλλά να λέμε ότι είναι ηγεμόνας μια Γερμανία που έχει το προνόμιο να είναι ο μόνος χιτλερισμός που νικήθηκε στον κόσμο, τόσο επίμονα και τόσο απόλυτα, είναι τελείως λαθεμένο. Ξέρετε, κύριε Ζαφυρόπουλο, όμως, ζήσαμε και πολύ έντονα στην Ελλάδα τον τρόπο με τον οποίο επιβλήθηκαν οι απόψεις της Γερμανίας σε πολλά ζητήματα σε σχέση με τη χώρα μας. Δεν ξέρω αν έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Δηλαδή, η Γερμανία δείχνει να έχει μια, ας μην το πούμε ηγεμονία, ας το πούμε κάπως πιο μαλακά, να ηγείται τέλος πάντων κάπως της κατάστασης στην Ευρώπη. Δηλαδή, ο κύριος Σόιμπλε είναι αυτή τη στιγμή ένας από τους πιο ισχυρούς Ευρωπαίους, αν όχι ο ισχυρότερος. Η κυρία Μέρκελ είναι από τις ισχυρότερες γυναίκες στον κόσμο. Όχι, και δεν το λέω εγώ. Το λένε αναλυτές, το βλέπουμε παντού. Δηλαδή, επικοινωνεί με τον Αμερικανό πρόεδρο, που επίσης εκεί κάποτε ήταν αδύνατον, ας πούμε, ένας Γερμανός καγκελάριος να έχει άμεση σχέση και άμεση επαφή με τον Αμερικανό πρόεδρο. Πολύ συχνά. Με εκείνη μιλάει για να μιλήσει για την Ευρώπη. Με εκείνη μιλάει για να της κάνει κάποιες παρενέσεις.
βλέπω ότι η Γερμανία έχει μια ηγεμονική θέση. Τώρα, αν δεν είναι ηγεμονία και είναι μια απλή ηγεσία, ας πούμε, δεν ξέρω. Κοιτάξτε, σε αυτό δεν είναι ανάγκη να διαφωνήσουμε ότι η Γερμανία είναι ισχυρότερη από τις ευρωπαϊκές χώρες. Είναι αλήθεια. Και ασκεί και ένα ρόλο τέτοιο. Τέτοια ισχύ, μα δεν μπορεί να λύσει. Στην πραγματικότητα, αν ψάξετε λίγο έτσι πιο προσεκτικά, θα δείτε ότι δεν μπορεί να λύσει κανένα πρόβλημα πραγματικά. Ούτε καν το προσφυγικό που την μήπως δεν ξεπερνάει. θέλει όμως. Νομίζω ότι δεν είναι σε θέση να το κάνει. Δεν έχει ένα λαό τον οποίο μπορεί να παρασύρει σε ιμπεριαλιστικές και ηγεμονιστικές περιπέτειες. Έχει υποστεί ένα πολύ σκληρό μάθημα από την ιστορία, το οποίο πάρα πολλοί αναλυτές υποτιμούν. Έχει καταστραφεί από τον ίδιο της τον ηγεμονισμό. Οι Γερμανοί δεν είναι από αυτούς που θα θέλανε να κάνουν περιπέτειες στο εξωτερικό. Αν δούμε τις χώρες της Ευρώπης που ακολούθησαν την Αμερική στις επεμβάσεις της στον τρίτο κόσμο, θα δούμε ότι η λιγότερο πρόθυμη ήταν η Γερμανία. Αυτό είναι αλήθεια. Και αυτό δεν είναι ζήτημα αστικής τάξης, είναι ζήτημα λαών. Έχει μια ισχύ. Αλλά αν κατάφερε κάποιος να κάνει τη Γερμανία ηγέτη της Ευρώπης στην κρίση την ελληνική, είναι οι Έλληνες πολιτικοί. Αυτοί τις δώσαν αυτές τις τεράστιες πλειοψηφίες με τον τραμπούκικο τρόπο. Μα τους βλέπουμε τον κύριο Σόιμπλε να έχει τους δορυφόρους του, να έχει όλα τα κράτη της Βαλτικής, να έχει τη Σλοβακία, να έχει την Πολωνία, την Τσεχία γύρω του. Αυτές είναι οι μικρότερες χώρες. Ουσιαστικά να ακολουθούν αυτό που λέει. Δεν κρίναν αυτές οι χώρες το είδος της διαπραγμάτευσης ή του τρόπου με τον οποίο ο Σόιμπλε έγινε ηγεμόνας στη διαπραγμάτευση. Τον κρίνουν οι πολύ πιο πλούσιες χώρες από τον ίδιο. Αν κοιτάξετε στο βασικό ζήτημα της σχέσης Ελλάδας-Ευρώπης, υπήρξε απόλυτη σύμπτωση μέχρι το σημείο που ο Σόιμπλε έβαλε ζήτημα πηγαίνετε στη δραχμή, το οποίο δεν πέρασε. Υπήρχε απόλυτη σύμπτωση Γαλλίας, Γερμανίας, Ιταλίας, Ολλανδίας, Φιλανδίας, που είναι πανίσχυρες χώρες. Μείνανε μόνο οι Βαλτικές να είναι με τη Γερμανία. Όχι τόσο από την οικονομική άποψη, όσο ότι τρέμουν πραγματικά το ρώσικο κίνδυνο και βλέπουν την ανάγκη μιας ευρωπαϊκής ενότητας και δεν θέλουν τίποτα που να την αποσταθεροποιεί, ιδιαίτερα μια Ελλάδα που έχει κηρυχθεί αναφανδόν υπέρ του Πούτιν στα πάντα. Αυτή είναι η στάση ειδικά των Βαλτικών και των κεντροευρωπαϊκών χωρών σαν την Πολωνία, που όμως είναι εκτός ευρώ, και την Τσεχοσλοβακία. Είναι εκτός ευρώ, αλλά έχει, λόγω του Ντόναλντ Τούσκ, έχει μια θέση έτσι λίγο ισχυρή. Έχει, αλλά όχι στο ευρώ. Έχει τον Τούσκ, ας πούμε, στα Συμβούλια της Ευρώπης και στις κεντρικές αποφάσεις. Έχουν δώσει κάποιες θέσεις, αλλά αν δούμε τη συνολική κίνηση μέσα στην Ευρώπη, αν μπορέσετε να μιλήσετε για δορυφόρους, θα βλέπατε μόνο αυτούς, οι οποίοι δεν είναι δορυφόροι. Σας εξήγησα για ποιο λόγο, έχουν πιο ειδικό λόγο να βρίσκονται στο πλευρό των πιο αποφασιστικών ευρωπαϊκών χωρών. Και η Γερμανία είναι μια από αυτές. Αν διαλυότανε, θα διαλυόταν και η Ευρώπη. Θα μου πείτε, αυτό συμβαίνει και με τη Γαλλία, αλλά με τη Γερμανία θα γινόταν. Η Γαλλία όμως έδειξε μια άλλη στάση απέναντι στη χώρα μας. Ναι, πιο φιλελληνική θα την έλεγα. Η Γαλλία έχει μια στάση όπου προσπαθεί να σχηματίσει τα μέτωπά της. Θα έλεγα ότι μια πιο κλασική χώρα στο σχηματισμό μετόπων μέσα στην Ευρώπη είναι η Γαλλία, πολύ περισσότερο από τη Γερμανία. Η Γαλλία, ας πούμε, αν θυμόσαστε τα πρώτα βήματα της Ευρώπης, ήταν ο πιο επιθετικός και διαλυτικός παράγοντας. Είχε δηλαδή τη θέληση να είναι αυτή ο πολιτικός και στρατιωτικός ηγεμόνας. Και πάει να συγκροτήσει ένα μέτωπο του Νότου και έχει την κακή συνήθεια να έχει άριστες σχέσεις με τη Ρωσία, ενθυμούμενη τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και τα παλιά μέτωπα όπου παρακάπταν τις κεντρικές δυνάμεις. Διακρίνω ότι πάλι εκεί θα πάμε, στο θέμα της Ρωσίας. Δεν ήθελα να σας φέρω μόνο σε αυτό το έδαφος. Όχι, μπορούμε να πάμε όμως και σε ένα άλλο ζήτημα. Μια και μιλάμε, η συζήτησή μας έχει πάει προς το διεθνή χώρο, και μια και μιλάγαμε πριν και για την Αμερική, θέλω να μου πείτε την άποψή σας και για τη στάση των ΗΠΑ τα τελευταία χρόνια απέναντι στη διεθνή επικαιρότητα και στη διεθνή κατάσταση και στο πώς επηρεάζουν τα πράγματα πλέον οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι, νομίζω ότι είναι ένας πολύ αρνητικός παράγοντας. Εξακολουθεί, θεωρείτε δηλαδή, να είναι αρνητική? Εξαιρετικά αρνητική. Η στάση των ΗΠΑ. Εξαιρετικά αρνητική. Παρά το γεγονός ότι στην οικονομική κρίση κρατήσανε μια στάση έτσι πιο μετριοπαθή και πιο λιγότερο έτσι προς τη λιτότητα.
Δεν ήταν τόσο υπέρ της λιτότητας όσο ήταν οι Γερμανοί και οι Γάλλοι. Νομίζω ότι η στάση της Αμερικής και σε αυτό το ζήτημα περισσότερο απηχεί τις διαθέσεις να κοντράρει τη Γερμανία παρά τις διαθέσεις να σώσει οποιαδήποτε Ελλάδα. Δεν μιλάω μόνο για την Ελλάδα, μιλάω γενικότερα ότι παιχνίδι. Η στάση της και η πολιτική της στάση γενικώς και η οικονομική όμως πολιτική της και στο εσωτερικό της χώρας δεν ακολούθησε την πρακτική της λιτότητας. Πώς? Είναι σε όλη τη λιτότητα πλην το ζήτημα του χρέους. Δηλαδή αυτό που λέει όχι σε εμάς, όχι σε σχέση με εμάς, σε σχέση γενικότερα μιλάω με την οικονομία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες κόψαν χρήμα, να σας το πω πολύ απλά, αντί να μπουν σε διαδικασίες άλλες. Μπορούσαν να κόψουν χρήμα οι Ηνωμένες Πολιτείες γιατί είναι Ηνωμένες. Δηλαδή είναι ένα κράτος. Έχει μια κεντρική τράπεζα και έχουν κοινούς νόμους. Αυτά προϋποθέτουν μια ενιαία Ευρώπη, η οποία βρίσκεται ακόμα πολύ μακριά από αυτό. Ναι. Έχει τόσες φυγόκεντρες τάσεις. Είχε δηλαδή τη δυνατότητα, ενώ εμείς δεν την έχουμε λόγω των καταστάσεων, θεωρείτε. Ναι, νομίζω ότι η Ευρώπη για να ενωθεί πρέπει να υποστεί μεγάλα πλήγματα. Δεν θα ήταν λύση όμως αυτό και για την ευρωπαϊκή κρίση? Μου λέτε αν θα διευκόλυνε ένας παγκόσμιος πόλεμος που θα τη συσπήρωνε. Εννοώ καταστροφές. Ναι, δυστυχώς. Ότι όλο αυτό θα έπρεπε να έρθει μετά από καταστροφή. Η ζωή διδάσκει, αν όχι από καταστροφές, από πλήγματα. Και νομίζω ότι η Ευρώπη ενοποιήθηκε διπλά απέναντι στην Αμερική και απέναντι στη Σοβιετική Ένωση, τότε Ρωσία αργότερα. Και είμαστε και από αυτή την άποψη ευρωπαϊστές. Είμαστε την άποψη του Μάο Τσετούκ που υποστήριξε αυτή την ενοποίηση. Δηλαδή ο μαρξιστής που απειλήθηκε από τις δύο υπερδυνάμεις, η χώρα που απειλήθηκε από τις δύο υπερδυνάμεις όσο ήταν επαναστατική, έβλεπε την ένωση της Ευρώπης με συμπάθεια. Αλλά επειδή είπατε κάτι για την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση σε σχέση με την Ελλάδα ή με την Αμερική, αν δεν κάνω λάθος, μείναμε στο θέμα της Αμερικής. Αυτό που κατηγορούμε την Αμερική εμείς επίμονα είναι για τις επεμβάσεις της στον τρίτο κόσμο. Πολύ σημαντικό αυτό και θα πηγαίναμε και εκεί. Το ότι δηλαδή αντί να εμπιστευτεί αυτούς τους λαούς, αντί να συμμαχίσει ενδεχόμενα με αυτούς τους λαούς, θέλει να επιβληθεί σαν ο ηγέτης στο αφεντικό, κάνοντας μάλιστα εισβολές και στο τέλος φτάνοντας σε αποσταθεροποιήσεις που αν ψάξετε να δείτε τα αποτελέσματά τους δεν έχουν βοηθήσει την ίδια την Αμερική. Έχει γίνει εντελώς μισητή σε όλο τον Νότο, ιδιαίτερα στον Ασιατικό Νότο, και έχουν κερδίσει οι, ας το πούμε, δυνάμεις του άξονα. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι άλλο, λοιπόν, μια και φτάσαμε σε αυτό το κομμάτι και στις παρεμβάσεις των ΗΠΑ, οι οποίες οδήγησαν και σε πολλούς πολέμους και γύρω μας. Ένας από αυτούς είναι και ο πόλεμος στη Συρία. Και ως αποτέλεσμα αυτού του πολέμου βιώνουμε και εμείς μια κρίση πολύ μεγάλη, γιατί είμαστε η πόρτα της Ευρώπης. Και την βιώνουμε και την ζούμε και βλέπουμε και τους ανθρώπους που ταλαιπωρούνται και έρχονται στη χώρα μας απελπισμένοι για να γλιτώσουν από τον πόλεμο. Ποια είναι η γνώμη σας ως κόμμα για το μεταναστευτικό και γενικώς για το θέμα των προσφύγων? Τι θα έπρεπε να κάνει η Ελλάδα και τι δεν έχει κάνει? Επειδή το είπατε παρεπιπτόντως, αλλά μιας και είναι σημαντικό, όχι, το έφερε η κουβέντα, δεν είναι η Αμερική που προκάλεσε τον πόλεμο στη Συρία. Είναι και οι δύο οι δυνάμεις, έχετε δίκιο σε αυτό. Ιδιαίτερα τον προκάλεσε πάλι. Δηλαδή, θα πάμε δεν και μπορώ στη Συρία. να τα αποφύγω. Θα πάμε σε αυτό. Είναι ο Άσαντ στην κύρια πλευρά ο υπεύθυνος αυτού του πολέμου και κατόπιν τούτου ο Ίσης, ο οποίος στην αρχή τουλάχιστον χρηματοδοτήθηκε από το Κατάρ. Αλλά να μην μπούμε σε αυτό, γιατί θα ξαναμπλέξουμε με την παγκόσμια πολιτική. Και έχει πολύ ενδιαφέρον. Εγώ θέλω να μου πείτε όμως γι' αυτό το θέμα το οποίο απασχολεί πολύ τους Έλληνες. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που στο παρελθόν ειδικά, γιατί τώρα με την κρίση της Συρίας νομίζω ότι έχει ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος και το αντιμετωπίζει διαφορετικά. Μέσω από αυτή την κρίση έχουν πατήσει πόδι και κάποια κόμματα τα οποία δεν είναι μέσα στο δημοκρατικό τόξο, όπως το λένε. Έχουν εκμεταλλευτεί την κατάσταση και όχι μόνο στην Ελλάδα. Ξενοφοβικά κόμματα και κόμματα τα οποία τα έχουμε ζήσει και σε άλλες χώρες, όχι μόνο στην Ελλάδα. Είναι ένα πολύ μεγάλο λοιπόν ζήτημα, το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσουμε και εμείς και πρέπει να το αντιμετωπίσει και ολόκληρη η Ευρώπη. Εγώ θέλω να μου πείτε όμως ποια είναι η άποψή σας, εσάς, του κόμματος, για αυτό το θέμα. Τι θα κάνατε εσείς αν ήσασταν στη θέση της κυβέρνησης αυτής που έχουμε τώρα?
εμείς θα είχαμε καταρχήν επέμβει στο συριακό ζήτημα. Από την ώρα... Εννοείται θα είχαμε στείλει στρατό για να σταματήσει ο πόλεμος? Όχι στρατό. Αυτοί οι λαοί δεν χρειάζονται στρατό. Εκείνο που χρειάζονται είναι μια σαφή πολιτική υποστήριξη, μια σαφή εκδήλωση της διεθνούς κοινότητας, ας το πούμε κοινότητας, βάζονται όλοι μεταξύ τους, αλλά εν πάση περιπτώσει των λαών και της παγκόσμιας κοινής γνώμης, εναντίον των δύο σφαγέων που έχουν βάλει το συριακό λαό πραγματικά μέσα σε μια καταστροφική μέγενη. Και βεβαίως όσο ήταν εδώ και 2,5 χρόνια, 3 περίπου, οι πρόσφυγες στην Τουρκία, γύρω στα 2-2,5 εκατομμύρια. Είναι 4 χρόνια που γίνεται ο πόλεμος στη Συρία. Στα 4 και ακριβώς αμέσως εκεί κορυφώθηκε μετά τον πρώτο χρόνο. Θα έπρεπε να τους έχουν βοηθήσει υλικά και πιστεύουμε εμείς και στρατιωτικά. Λαοί που παλεύουν για την ύπαρξή τους, για την ανεξαρτησία τους, για τη δημοκρατία τους απέναντι σε γενοκτόνους, θα έπρεπε να βοηθιούνται στρατιωτικά, όχι να τους στερούν αυτό το δικαίωμα που τους στέρισαν επίμονα και οι δύο υπερδυνάμεις στη Συρία και που δυστυχώς η Ευρώπη δεν έπαιξε καθόλου προοδευτικό ρόλο σε αυτό, όπως ή περισσότερο με την ανυπαρξία της, που είναι ένα χαρακτηριστικό της πολιτικής και διπλωματικής της αδυναμίας. Αλλά από την ώρα, εν πάση περιπτώσει, που άρχισε να δυναμώνει αυτό το πρόβλημα, έπρεπε να λυθεί συλλογικά από την Ευρώπη. Αυτό που έκανε η κυβέρνηση Τσίπρα, και πιστεύουμε είναι ένα από τα χειρότερα εγκλήματά της σε βάρος της Ευρώπης, είναι ότι κινήθηκε μονομερός και άνοιξε τα σύνορα, όχι απλώς άνοιξε, έκανε ουσιαστικό κάλεσμα και μάλιστα χωρίς να αναλάβει... Τι μπορούσε να κάνει, να κλείσει τα σύνορα? Όχι, δεν χρειαζόταν να κλείσει τα σύνορα, χρειαζόταν εδώ και καιρό να πρωτοστατήσει σε μια ευρωπαϊκή κίνηση, ευρωπαϊκή διάσκεψη, ενδεχόμενα και διεθνή, αλλά τουλάχιστον να καταφύγει. Καλά ότι η χώρα μας δεν εισακούγεται. Μα να καταφύγει στα όργανα. Μα τη μεγάλη κίνηση των προσφύγων από τη Συρία, ουσιαστικά από την Τουρκία προς την Ελλάδα, την προκάλεσε ο Τσίπρας. Να εξηγούμαστε. Είναι καλό πράγμα να μπορούν πρόσφυγες να πάνε στην Ευρώπη, αλλά έπρεπε αυτό να γίνει με ευρωπαϊκή απόφαση συντεταγμένη και όχι να ανατεθεί στους δουλεμπόρους στον υπόκοσμο της Τουρκίας. Τώρα θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω μαζί σας, διότι ζώντας όλη αυτή την κατάσταση ξέρουμε πολύ καλά πόσο εκμεταλλεύονται όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι δουλέμποροι όπως λέτε και εσείς, τους Σύρους, οι οποίοι έχουν και χρήματα, γιατί δεν είναι άνθρωποι που δεν είχαν δουλειές, δεν είναι άνθρωποι που δεν είχαν επάγγελμα, είναι άνθρωποι που ζούσαν μια χαρά, αλλά έπεσε μια βόμβα και τους γκρέμισε το σπίτι. Οπότε καταλαβαίνετε ότι τους εκμεταλλεύονται πάρα πολύ άσχημα. Η Ελλάδα είναι πάρα πολύ κοντά στην Τουρκία, είναι ένα βήμα και είναι πάρα πολύ εύκολο να έρθουν μες στη νύχτα με βαρκάκια, φυσικά πνίγονται κιόλας, να περάσουν απέναντι. Δεν θα μπορούσε καμία ελληνική κυβέρνηση να αποφύγει αυτό. Το θέμα είναι από εδώ και στο εξής τι γίνεται. Από εδώ και πέρα πώς θα πρέπει να αντιμετωπιστεί αυτό το θέμα? Δεν θα μπορούσε, επειδή κεντράρεται σε αυτό το σημείο, δεν θα μπορούσε να το αποφύγει από την ώρα που η ίδια, επισημαίνω, επί 2,5 χρόνια οι ίδιοι πρόσφυγες ήταν και ήταν απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης και διατυμπανισμένη να πει ελάτε από εδώ. Ότι όλο αυτό το πρόβλημα που υπάρχει στην Ευρώπη το έχει προκαλέσει ο Τσίπρας? Όχι, ο Τσίπρας δεν είναι αυτός που προκάλεσε το πρόβλημα. Το πρόβλημα υπήρχε. Ο Τσίπρας είναι που άνοιξε τα σύνορα χωρίς να συνεννοηθεί με την Ευρώπη. Δεν ήταν κλειστά τα ελληνικά σύνορα ποτέ? Κουλή κλειστά. Ήτανε περίπου. Δηλαδή δεν μπορούσαν να πάνε. Εγώ πριν 2 χρόνια ήμουνα στην Κάλυμνο και είδα ένα βαρκάκι να περνάει απέναντι με πρόσφυγες. Ήταν κλειστά και έπρεπε να ανοίξουν στους πρόσφυγες από τη Συρία. Αλλά σας επαναλαμβάνω, αυτό έπρεπε να γίνει με έναν τρόπο που να ενοποιεί την Ευρώπη. Αυτή τη στιγμή ο τρόπος με τον οποίο άνοιξε μονομερώς τα σύνορα. Καταλαβαίνω τη διαφωνία της, αλλά επιτρέψτε μου να εκφράσω την άποψή μου. Τα άνοιξε και φέρνει μέσα στην Ευρώπη 2 πράγματα. Διάσπαση, γιατί δεν είχε ούτε το χρόνο ούτε την πολιτική προετοιμασία των λαών να πάρει η κάθε χώρα το ποσοστό των προσφύγων που τις αντιστοιχούσαν, και κυρίως επέτρεψε στους φασίστες όλης της Ευρώπης να ξαναδυναμώσουν τις θέσεις τους. Και μέσα στην Ελλάδα η Χρυσή Αυγή που κοιμότανε τουλάχιστον στο επίπεδο της μετανάστευσης, όχι γιατί γίναμε πιο φίλοι των μεταναστών, απλώς φύγανε γιατί γίναμε τόσο εξαθλιωμένοι που δεν χρειαζόταν πια να έρθουν εδώ οι άνθρωποι για να ζήσουν καλύτερα.
Επειδή έχουμε 2 λεπτά ακόμα, ναι. Αν θέλετε εσείς να πείτε κάποιες θέσεις, κάτι να πείτε στον κόσμο γιατί πρέπει να ψηφίσει ο ΑΚΕ, ναι. Εκτός αν θέλετε να σας ρωτήσω κάτι εγώ. Όχι, θα πούμε 2 λόγια, ναι, μιας και έχουμε αυτό το δίλεπτο. Εμείς λέμε ότι μέσα σε μια κατάσταση έτσι όπως την περιγράψαμε, ότι ένας ολόκληρος πολιτικός κόσμος βυθίζει την Ελλάδα στην παραγωγική καταστροφή και που ένα σημείο που δεν πρόλαβα να τονίσω όσο πρέπει, επιτρέπει στο φασισμό, ιδιαίτερα στους ναζιστές της Χρυσής Αυγής, να έχουν νομιμότητα, να έχουν πολιτική σε μεγάλο βαθμό ασυλία, και βλέπουμε όλο και περισσότερο και δικαστική και καλύψεις κάθε είδους να αναπτύσσονται μέσα στη χώρα, πράγμα που κατά τη γνώμη μας τη στιγματίζει και μέσα στη μεγάλη φτώχεια ετοιμάζει πάρα πολύ κακές εξελίξεις. Πρέπει αυτός ο λαός να ενωθεί σε 2 ζητήματα, στο δημοκρατισμό και στο ζήτημα της ανάπτυξης. Και όσο γίνεται αυτό, επειδή με ρωτήσατε για μεταβατικά μέτρα, πρέπει η εργατική τάξη να διεκδικήσει τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τους ανέργους επίδομα ανεργίας. Να μην υπάρχει αυτή η εξαθλίωση των ανέργων που πιέζει και αυτούς που δουλεύουν με έναν τρόπο απίστευτο, και να έχει γίνει όλη η Ελλάδα ένα κάτεργο και στα μικρά και στα μεσαία και στα μεγαλύτερους χώρους δουλειάς. Ωραία. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Να πούμε ότι παρακολουθήσαμε ένα 45 λεπτό με την οργάνωση για την ανασυγκρότηση του ΚΚΕ και να ευχαριστήσουμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε.